Άμα δεν το κάνουν αυτό, είναι καταδικασμένοι οι Ευρωπαίοι. Είναι ολοκρατήδια, γερμανικά, ισπανικά, πορτογέζικα. Θα σας πω ένα νέο που δεν το ξέρετε. Γυρίζουμε, η ιστορία επαναλαμβάνει τον εαυτό της. Θυμόσαστε εδώ και 15 χρόνια τα καμπόλια από εκατοντάδες βιτιοφόρα τουρκικά που έκανανε λαθρεμπόριο πετρέλαια και γκάζια από δεν ξέρω από πού και τα φέρνανε κάτω στη μαύρη αγορά και οι Ρώσοι τα βομβαρδίζανε, το θυμόσαστε? Ναι, έχω φωτογραφίες από αυτά. Δηλαδή ακούτε τα καινούρια νέα. Μόλις κάνει ο Τρουμπέτας η Επιτροπή τα meeting για να κάνουν ειρήνη Ρωσία, ακούτε, Ρωσία και Ουκρανία, ο Ζελένσκι τρέχει στην Άγκυρα. Τρέχει στην Άγκυρα. Ας πάει όπου θέλει. Νίκο, γιατί δεν βλέπω τον Τζέρι? Λέω νέα. Ναι, αλλά δεν βλέπω τον Τζέρι και δεν βλέπω και τον Άγγελο, αν τους έχεις. Γιατί? Λοιπόν, λέω νέα τώρα. Καλά, εντάξει, ωραία, μίλα. Λοιπόν, σήμερα, εχθές πάει ο Αμερικάνος και ρίχνει στο τραπέζι στον Κίεβο και του λέει υπόγραψε λαμόγιο εδώ. Το 50% ό,τι μείνει από την Ουκρανία είναι αμερικάνικα όλα. Θέλω να πάρω 500 δισεκατομμύρια δολάρια τα my money. Λοιπόν και λέει μα ξέρεις, λέει, του λέει έχεις 6 ώρες να υπογράψεις. Και τι κάνει? Φεύγει και πάει στην Άγκυρα. Πάει στην Άγκυρα, βρίσκει τον Ερντογάν και του λέει μαγκά, τι θα γίνει, λέει, με εκείνα εκεί που είχαμε υπογράψει? Δεν θα μπορέσω να σου τα δίνω τώρα άλλο, να κάνουμε το λαθρεμπόριο που κάναμε, γιατί η Αμερική θα είναι μέσα στην Ουκρανία και θα σε πιάσει και θα σου κόψει τον κόλλο. Άραγε σε όλα αυτά τα χρόνια που είχαμε πόλεμο, ο Ερντογάν έκανε λαθρεμπόριο με την Ουκρανία. Καλά, δεν το ξέρουμε αυτό, γι' αυτό πήγαινε εκεί πέρα ο Τούρκος. Κατάλαβε, λαθρεμπόριο. Και τώρα γίνεται τις πουτάνες το κάγκελο. Και ο γιος του Μπάιντεν το ίδιο ήταν. Νίκο, θα γίνουν εκλογές. Πρέπει να γίνουν εκλογές στην Ουκρανία και θα χάσει ο Εβραίος. Θα βγουν άλλοι απάνω και τα πράγματα ένας έως ξέρει πού θα πάει. Εγώ έτσι βλέπω. Ακούστε τώρα. Εβραίος την κοπανάει. Εδώ στην Αμερική, αυτός όχι ο Τραμπ, αυτός με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, ο Μάσκ, έχει κάνει μια φανταστική δουλειά. Έπιασε τους Αραβαίους, όχι έναν, αλλά εκατοντάδες χιλιάδες Αραβαίους που τρώγανε το τυρί του αμερικανικού λαού. Δηλαδή τα δολάρια. Η μουσουλμάνα με τον Ομπάμα, η Χαρ από την Τουρκία, με μισθό 150.000 το χρόνο, έχει στην τράπεζά της 75 εκατομμύρια δολάρια. Και της λέει τώρα, πού τα βρήκες τα λεφτά αυτά? Η Ινδιάνα, που είναι ξανθιά, η Ελίζαπετ, έχει 85 εκατομμύρια. Ο Εβραίος ο Σούμερ, που φώνασε προχτές, we're going to win, we're going to win. Θυμάζεται τον κόσμο στους δρόμους, τους μαύρους. Ο Εβραίος έχει 125 εκατομμύρια κέρδος ένα χρόνο μέσα. Και τους λέει ο Ματ και πολλές εκατοντάδες χιλιάδες άτομα που δουλεύανε για το state, για την κυβέρνηση και δουλειά δεν κάνανε. Βγάζει έναν Ινδό τώρα ο Τρουντό και το ψηφίζει το Κογκρέσο ενός από τις Ινδίες, καλός άνθρωπος, οικογενειάρχης, και τον βάζει αρχηγό της FBI. Και κάνει πόσες χιλιάδες FBI fire και τους λέει κάνετε application από την αρχή και τα ψέματα τελειώσανε. Δεν θα είσαστε εδώ πέρα και οι εγκληματίες θα κυκλοφορούν ελεύθερα στους δρόμους
και εσείς θα περιμένετε να πάρετε προαγωγή στην FBI. Δεν μπαίνετε όλοι. Τους έδιωξε όλους. Τα κυβερνητικά κτίρια έχουν αδειάσει. Το ERS έχει αδειάσει. Λέει, εσείς τι κάνετε όλα αυτά τα χρόνια? Πηγαίνετε σε ένα μικροεπιχειρηματία και του παίρνετε την περιουσία. Και έμενε ο άνθρωπος στον δρόμο. Αλλά αυτοί που βγάζουν τα εκατομμύρια με τα ναρκωτικά και με τις business και με τους λαθρέους που τους είχαν και δουλεύανε τσάμπε και βγάζανε κέρδη, αυτοί κυκλοφορούν ελεύθερα έξω. No more. Τα ψέματα τελειώσανε. Έχει φέρει μέσα σε μια μισή εβδομάδα δισεκατομμύρια δολάρια στους ταμείους της Αμερικής. Πάει στον δρόμο. 3 εκατομμύρια. Ο Ρώσος σήμερα του είπε, ο Πούτνη, του λέει, μάγκα, έλα μέσα στη Ρωσία, μπες μέσα με όλες τις δυνάμεις, η Ρωσία είναι το πιο πλούσιο κράτος του κόσμου. Μπες μέσα, πάρε ό,τι θέλεις και ρίξε τα στην αγορά στην Ευρώπη, στη μαύρη αγορά. Κάνε business. Ναι, και του λέει ο Ρώσος, όλα δικά σου του λέει. Τον έβαλε μέσα στη Ρωσία. Τώρα γίνεται, το μαθαίνουν αυτό οι Ευρωπαίοι, δεν ξέρουν anymore τι να κάνουν. Έχουν πάει έρχονται στην Αμερική, έχετε δει ο Εγγλέζος. Ο Εγγλέζος, ο Γάλλος έρχονται στην Αμερική μετά. Δημήτρη, ο Τραμπ είπε για την Ελλάδα ότι χτυπάει στον κομμουνιστή στην Κίνα και τους λέει η Ελλάδα, ο Πειραιάς, τα λιμάνια του Πειραιά και το Σκαραμαγκά είναι δικά μου, τους λέει ο Τραμπ. Όχι της Αμερικής, είναι δικά μου, του Τραμπ. Θα στα πάρω όλα, θα μου τα παραδώσει σε μένα. Και μείνανε με ανοιχτό στόμα όλα τα κανάλια. Έβαλε χέρι στην Ελλάδα, θα μας κλέψει και τα νησιά μας. Και γυρίζει ο Τραμπ και τους λέει, θα παίρνω όλα αυτά του Μητσοτάκη και τα χαρίζω στον ελληνικό λαό που έφερε, λέει, 250.000 Κινέζους να δουλεύουν στο Σκαραμάγκα και στα ναυπηγεία, ενώ οι Έλληνες δεν έχουν δουλειά να δουλέψουν και φύγουν στο εξωτερικό. Ντροπή σου, του λέει, σέμπτυγιο. Ο Μητσοτάκης έρχεται εδώ στην Αμερική για έναν λόγο. Να γνωρίσει από κοντά, να έρθει να μιλήσει στον Πιλιράκη, σε εμάς, και θα πάω αύριο μαζί του, νομίζω να είμαστε όλα αλήθεια μέχρι και στιγμή, για να μας μιλήσει και να τον συνεφέρουμε. Δεν υπάρχει σωτηρία για το Μητσοτάκη, διότι 4 χρόνια κατά την προεδρία του Τραμπ αυτός έκανε τεράστιο πόλεμο εναντίον του Μητσοτάκη. Αυτός ακολούθησε πεισματικά ο Μητσοτάκης να δίνει τα εμβόλια και να προωθεί τους Εβραίους να δίνουν συνεχώς εμβόλια μολυσμένα στον κόσμο. Και σήμερα οι Έλληνες έχει μειωθεί ο πληθυσμός κατά 20%. Από εμβολιασμένους δεν μπορούν να περπατήσουν, παιδιά μικρά να πηγαίνουν στο στάδιο να παίζουν μπάλα και να κάνουν κολάψ και να μην υπάρχει η πραγματικότητα και η ισότητα, η διαφάνεια και η αλήθεια. Ο ΜΑΤ, αυτός ο λεγόμενος με τα αυτοκίνητα, τα έχει βγάλει όλη η χώρα. Τα έχουν ξεσπονήσει. Μαζί με τον Κέννεντι που ήταν του Δημοκρατικού Κόμματος, δεν είπε αυτός, άλλαξε. Και λέει πρέπει ο κόσμος να μάθει την αλήθεια. Και αυτοί θα πάνε φυλακή όλοι. Και ο Τρουντό μας. Είναι αλήθεια ότι ο Τρουντός έπαιρνε, εάν δεν έκανε στο εμβόλιο, κάνε φωτογραφία. Τράπεζα, σου έπαιρνε την τράπεζα, τα πάντα. Τζέρι, κάνε φωτογραφία. Ο Τζέρις να βγάλει φωτογραφία. Έβαλα και τη σκύλα μου να σας βλέπει. Τζέρι, κάνε φωτογραφία. Αντιστείλω στον τρόμο. Την έρθει. Είσαι πιο smart εσύ. Κοίταξε, έχει φοβηθεί ο πλανήτης με τον Τραμπ. Έχουν τρελαθεί όλοι τους οι liberals. Μόνο οι liberals είναι αυτοί οι οποίοι έχουν τρελαθεί. Κανένας σας. Ο κόσμος τον αγαπάει. Στο Καναδά δεν βλέπουν την ώρα, λέει ο Καναδάς θα γίνει state της Αμερικής. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό ποτέ. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό. Του λέει του Τρουντό, θα σου ανοίξω τα πετρέλαια πάλι από την Αμερική στην Αλμπέρτα. Αυτά που έκλεισε ο Biden, στα έκλεισε όλα. $1 εκατομμύρια εισπράξει για τον Καναδά. Ο Καναδάς θα γλιτώσει. Ο Καναδάς θα αποκτήσει πάει το κύρος του. Το δολάριο θα φτάσει εξίσου σαν την Αμερική, με καταλαβαίνετε, τι γίνεται. Έτσι πάει η δουλειά. Λοιπόν, Άγγελε, τα και τελευταία νέα που δεν τα ξέρεις,
είναι το Λοιπόν, εξής. πρέπει να φεύγω εγώ γιατί έχω πάρα πολλή δουλειά. Έχω πάρα πολλή δουλειά να τελειώσω. Αυτό να δεις, είναι limited τα διατάγματα που μπορεί ακόμα να υπογράψει, αλλά από ό,τι μαθαίνω από έγκυρες πηγές, το next μεγάλο step είναι να ανοίξει τα files για τον πόλεμο με το Σαντάτ Χουσέιν στη Λιβύη και να ανοίξει τα files της Κλίτον και του Κλίτον και της γυναίκας του και αυτού του Κλίτον. Αυτοί και οι δύο θα πάνε φυλακή. Και ποιος ξέρει όταν ξετυλιχτεί το κουβάρι τι έχει να γίνει. Λοιπόν, καλό βράδυ, να τα πούμε. Ok, te quiero. Καλό βράδυ. Καλό. Βάκο Διός. Βάκο Διός. Είσαι καλά. Κύριε, έβγαλες φωτογραφία. Τι κακομοίρα. Θα έχουν να βγάζουν movie στο Los Angeles, πολλά movie, πώς πεθάνανε οι Κενεντέοι, ώρες προμοδηγές. Θα έχουν να κάνουν movie αργότερα. Θα ανοίξουν τα αρχεία, λέει, του κόσμου. Ο Σάρας λέει, βρισκόμαστε σε βιβλικές εποχές. Ακούω, Τζέρι, σε βιβλικές εποχές ζούμε, λέει ο Σάρας. Κάτω 2.500 χρόνια, 2.600 χρόνια προηγουμένως, ο Ντανιήλ από τη Μεγάλη τη Βαβυλωνία έγραφε, λέει, αυτά που το έλεγε ο άγγελος. Αλλά ο Σάρας λέει, δεν του τα έλεγε ο άγγελος, τα έβλεπε μόνος του, λέει ο Ντανιήλ. Ήτανε smart, λέει. Τι είναι μου είπες να βάλω κάτι. Τι είναι αυτό. Για βάτο, είναι το πρώτο, μόλις το βάλα, γιατί το κοίταγα εγώ. Λέει γενικά, λέει πολλά καλά πράγματα εκεί πέρα, μιλάνε αυτοί οι δύο. Στο Messenger. Έχουμε μια περίληψη περί τίνος πρόκειται. Οκ. Τι κακομοίρα εδώ. We love you. We love you. Okay. Ωραία, τι τραβάμε. Νίκο, δεν μας είπε ο άγγελος, για να φύγει ο Μητσοτάκης πρέπει να μπει ένας καινούριος. Ποιος θα μπει απάνω, το ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ, το ΚΚΕ, όλοι αυτοί οι αίτητες στη Βουλή. Το εδώ είναι. Τι λέει εκεί πέρα, δεν βλέπω. Ο Γρήβας λέει. Για βάρτο να δούμε, για βάρτο. Βλέπουμε μετά την εκλογή Τραμπ και τις προοπτικές να σταματήσει η Αμερική να ενισχύει όπως ενίσχυε μέχρι τώρα την Ουκρανία, αντί η Ευρώπη να πάρει ένα μάθημα και να κάτσει να κάνει μια ενδοσκόπηση για τη στάση της, έχει πέσει μια πολεμική ιστερία. Ο Μακρόν έχει βγει μπροστά να κάνει τον πολέμαρχο, συναντήσεις με τον Βρετανό, απ' την άλλη η Ούρσουλα, ο Σόλτς. Θέλουν να αναλάβουν αυτοί την ώρα, να δώσουν δηλαδή και άλλα δισεκατομμύρια μετά από τα εκατοντάδες που έχουν δώσει, την ώρα που στους Ευρωπαίους πολίτες λένε να σφίξουν το ζωνάρι. Δεν μου είπες αυτό είναι. Αυτό είναι. Λέει για αυτά τα ακολουθήθεια που λένε που οι Ευρωπαίοι, Τζέρι, όλοι λένε, αλλά εμείς πάμε με τις προφητείες. Ο Κοσμάς ο Ετωλός λέει η Ελλάδα θα ελευθερωθεί, θα γίνει 600 κράτος, θα το μάθουν όλα τα κράτη του κόσμου, θα το κουβεντιάζουν σαν τα σχολεία του κόσμου, αλλά ο Αγαρινός δεν θα επιτεθεί και θα μπει σε 6 μίλια. Και από εκεί μετά λέει ο Αγαρινός θα διαλυθεί, θα γίνει 7 κρατήδια και θα σβήσει το όνομα Τουρκία. Έτσι γράφουν οι προφητείες. Αλλά εγώ αυτά πιστεύω. Εδώ δεν λέει για προφητείες, εδώ λένε τα σημερινά αυτά που λένε και κάνουν οι Ευρωπαίοι. Αυτά θα γίνουν. Ό,τι και να λέει, αυτά γίνονται. Κίνα, okay? Και γιατί γίνονται αυτά τα πράγματα, για να προτέψουν ένα κίνδυνο που είναι η Κίνα.
Η Κίνα δεν είναι κίνδυνος. Τζέρι, μην το λες αυτό. Δεν γράφει πουθενά στην Αγία Γραφή πως η Κίνα είναι επικίνδυνη για τον κόσμο. Η Κίνα είναι ο τελευταίος άσος του Θεού που λέει θα έρθει να χτυπηθεί με τον Αντίχριστο. Δεν μιλάμε για Ο Κινέζος να φυλάει ο Θεός για να καταστρέψει τον Αντίχριστο. Είναι γραμμένο στην Αγία Γραφή. Δεν μιλάει ότι θα κάνει πόλεμο, μιλάει για άλλα πράγματα. Που η Αμερική φοβάται. Είναι κόλπα. Είναι κόλπα. Τζέρι, μη φοβάσαι τον Κινέζο. Να φοβάσαι τον Τούρκο πιο πολύ με τον Ισλαμιστή παρά τον Κινέζο. Ο Κινέζος δεν κάνει κακά πράγματα. Όχι, εσύ, μα οι Αμερικανοί δεν πάω στα μαγαζιά του Κινέζου. Fires an insatiably hungry beast. And without intervention, all you have left is ashes. Μαντονοπούλου, και ελάτε να δούμε μαζί τα νέα της ημέρας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Open που αρχίζει αμέσως τώρα. Εκρηκτική πολιτική σύγκρουση για την τραγωδία των τεμπών και τον θάνατο του γιου της εισαγγελέως Λάρισσας. Ο Μητσοτάκης καταγγέλει την συμμετοχή στις συγκεντρώσεις της 28 Φεβρουαρίου. In Ukrainian infrastructure to have them grow both their minerals, their natural resources, their oil and gas. Ο Ζελένσκι ήταν στις επιθέσεις στη συνέχεια του Ντόναλντ Τραμπ να αποκαλέσει. Η ένταση των τελευταίων ημερών έχει πυροδοτηθεί από την αντίδραση του Βολοντίμιρ Ζελένσκι. Τα πανιά που χρησιμοποιήθηκαν τοποθετήθηκαν σε δοχεία για να αντιμετωπιστούν ως σκουπίδια. Έχει ζητηθεί εδώ και καιρό η άρση της ηλεκτρονικής αλληλογραφίας να δωρήσουν τις ομιλίες τους στις ψυχές των τεμπών. 28 Δευτέρου 2025 είναι μια ημέρα μνήμης. Είναι η μέρα που μας σωθεί ειρηνικά στους δρόμους για τη δικαίωση όλων των ψυχών που θυσιάστηκαν και για την κάθαρση που θα δώσει οξυγόνο στην Ελλάδα. Ο Ευρωπαίος Επίτροπος Μεταφορών Απόστολος Τζιτζικώστας απάντησε σε ερώτηση της Ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ Έλληνα Σκουντουρά για την ασφάλεια των σιδηροδρόμων στην Ελλάδα. Η Ελλάδα έχει καταρτήσει ένα σχέδιο δράσης με σκοπό την αντιμετώπιση των ζητημάτων που απαιτούνται για να ενισχυθεί η ασφάλεια του σιδηροδρόμου. Την υλοποίηση αυτού του σχεδίου την παρακολουθούμε στενά ως Ευρωπαϊκή Επιτροπή και την αξιολογούμε διαρκώς. Το επόμενο διάστημα αναμένονται τα πορίσματα του Μετσόβιου και του Ελληνικού Οργανισμού Διερεύνησης Αεροπορικών και Σιδηροδρομικών Ατυχημάτων και Ασφάλειας Μεταφορών για την έκρηξη και τη φωτιά μετά τη μοιραία σύγκρουση στα Τέμπη. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στο σκηνικό ολικής ρήξης μεταξύ του Τραμπ και του Ζελένσκι έπειτα από την ολομέτωπη επίθεση του Αμερικανού Προέδρου που χαρακτήρισε τον Ουκρανό ομόλογο του δικτάτορα που δεν έχει κάνει εκλογές. Νωρίτερα, ο Λευκός Οίκος με ένα τελεσίγραφο καλούσε την Ουκρανία να χαμηλώσει τους τόνους και να υπογράψει την συμφωνία για τον ορυκτό πλούτο της χώρας. Στο Κίεβο τώρα ακυρώθηκε η κοινή συνέντευξη τύπου του ειδικού απεσταλμένου του Τραμπ, Κιθ Κέλογκ, και του Ζελένσκι, ενώ για πρώτη φορά από την έναρξη του πολέμου οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν υπέγραψαν το ψήφισμα του ΟΗΕ, το οποίο καταδικάζει τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. A dictator without elections. Zelensky better move fast or he's not going to have a country left. Got to move. But today I heard, oh, well, we weren't invited. Well, you've been there for 3 years. Modestly successful comedian. President Zelensky talked the United States of America into spending $350 billion to go into a war that basically couldn't be won, that never had to start and never would have started if I was president. Ο Ντόναλντ Τραμπ απορρίπτει και αποδομεί δημόσια τον Βολοντίμιρ Ζελένσκι. Ο Ουκρανός πρόεδρος απαντά στους χαρακτηρισμούς του Ντόναλντ Τραμπ σε ήπιο τόνο, καλώντας τον να δει την κατάσταση ρεαλιστικά. Я розраховую на українську єдність, на нашу українську хоробрість, на наші відносини з партнерами, на нашу єдність Європи і на прагматизм Америки. Америки, який потрібен успіх, так само, як і всім нам. Σε αυτό το τεταμένο κλίμα, ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι συνομιλεί με τον ειδικό απεσταλμένο της Αμερικανικής κυβέρνησης για τον πόλεμο στην Ουκρανία, Κιθ Κέλογκ. Η κοινή του συνέντευξη τύπου ακυρώθηκε. Οι κάμερες έδειξαν για λίγο εικόνα από τη συνάντησή τους και έπειτα διέκοψαν τη μετάδοση. Να κατεβάσουν τους τόνους και να υπογράψουν την συμφωνία για τον ορυκτό πλούτο της Ουκρανίας. Είναι το μήνυμα που στέλνει ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας των Ηνωμένων Πολιτειών, Mike Waltz. What do you think is the main message Kellogg needs to deliver to Zelensky today after all of the back and forth yesterday? Δεν είναι μόνο αυτά, είναι κι άλλα. Έχει στείλει delegations all over στην Ευρώπη.
και λέει στους Ευρωπαίους, όλους τους Ευρωπαίους, τους ειδοποιεί και τους λέει για 85 χρόνια το United States το βυζένεται. Σας έδινε λεφτά, ήρθε ώρα όλοι σας λαμόγια, όλοι θα τα πληρώσετε. Και οι Γάλλοι και οι Ιταλοί και οι Γερμανοί και οι Έλληνες, όλη η Ευρώπη θα πληρώσει back όλα τα money που έχετε πάρει τα τελευταία 85 χρόνια μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. I want every dollar I want back. Ας μην τους τα δίνανε. Έχει τρελαθεί. Νίκο, κοίταξε, Νίκο, η Ελλάδα είναι Αμερική και εμάς μας συμφέρει η Ελλάδα να είναι με το συναυτισμό της Αμερικής. Και αυτό είναι ευχάριστο. Την Ελλάδα δεν να πάει, η Αμερική έχει βάσει σε όλα τα μέρη στην Ελλάδα. Έχει στρατό, έχει αστυνομία, έχει τα πάντα. Είναι ευχάριστο. Η ένταση των τελευταίων ημερών έχει πυροδοτηθεί από την αντίδραση του Βολοντίμιρ Ζελένσκι στην προτινόμενη συμφωνία, δήλωσε νωρίτερα σε συνέντευξή του ο Μάικ Waltz. Frustration has really stemmed just in the last week from this bizarre pushback and escalation of rhetoric over a presentation of what we see as an absolute opportunity, and that's to have the United States invest in Ukrainian infrastructure, to have them grow both their minerals, their natural resources, their oil and gas. Ο Ζελένσκι ήταν αγενής με τον Αμερικανό Υπουργό Οικονομικών που επισκέφθηκε την Ουκρανία και εν τέλει γύρισε πίσω με άδεια χέρια. Δήλωσε ο Ντόναλντ Τραμπ αναφερόμενο στη συμφωνία για τα ορυκτά της Ουκρανίας. Scott Bessent actually went there and was treated rather rudely because essentially they told him no, and Zelensky was sleeping and unavailable to meet him. Παίρνοντας αποστάσεις από το Κίεβο και πλησιάζοντας τη Μόσχα, ο Αμερικανός πρόεδρος έχει ανατρέψει τα πάντα. Ο Πούτιν κρατά τα ενία για τη συμφωνία τερματισμού του πολέμου. Καθώς έχει καταλάβει τα περισσότερα εδάφη, δηλώνει ο Ντόναλντ Τραμπ. Η Ρωσία είναι έτοιμη να επιστρέψει στις διαπραγματεύσεις, αναφέρει ο Βλαντιμίρ Πούτιν. Пожалуйста, пусть ведут эти переговоры. И мы будем готовы вернуться за стол переговоров. Το ρήγμα ανάμεσα σε Ουάσιγκτον και Κίεβο βαθαίνει. Σύμφωνα με το Reuters, οι Ηνωμένες Πολιτείες αρνούνται να υποστηρίξουν σχέδιο ψηφίσματος της Γενικής Συνέλευσης του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για τη συμπλήρωση 3 ετών από την εισβολή της Μόσχας στην Ουκρανία, το οποίο τάσεται υπέρ της εδαφικής ακεραιότητας του Κιέβου και καταδικάζει τη ρωσική επιθετικότητα. Και έχουμε ένα σκηνικό ολικής ρήξης μεταξύ του Ντόναλντ Τραμπ και του Βολοντιμίρ Ζελένσκι. Θα τα δούμε λοιπόν όλα με τη βοήθεια των συναδέλφων και τις επιπτώσεις και το παρασκήνιο. Έχουμε συνδεθεί με την Έφη Κουτσοκώστα, το Θανάση Ευγερινό, τη Μαρία Ronny στις Βρυξέλλες, τον Παντελή Βαλασόπουλο στο Βερολίνο, στην αίθουσα ειδήσεων ο Γιάννης Ευσταθίου και η Μαρία Καρχιλάκη στη σύνδεσή μας. Και Έφη, να ξεκινήσουμε με εσένα και να δούμε λίγο το χρονικό αυτής της σύγκρουσης. Πότε ξεκίνησαν δηλαδή όλα και έχουμε φτάσει σε αυτή τη στιγμή να μιλάμε για ολική ρήξη μεταξύ Τραμπ και Ζελένσκι. Ναι, Εύα, να πούμε ότι υπάρχει ένα γαϊτανάκι γεγονότων που οδήγησε σε αυτή την εκρηκτική αντίδραση και του Ντόναλντ Τραμπ να αποκαλέσει δηλαδή τον Ζελένσκι δικτάτορα, και όλα ξεκίνησαν πριν από περίπου μία εβδομάδα, την Τετάρτη δηλαδή 12 Φεβρουαρίου, όταν ο Τραμπ έστειλε στην Ουκρανία και στο Βολοντίμιρ Ζελένσκι τον Υπουργό Οικονομικό του Σκοτ Μπάσετ προκειμένου να παραδώσει στον Ζελένσκι ένα έγγραφο, ένα σχέδιο συμφωνίας για τις σπάνιες γέες της χώρας ύψους 500 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Όπως είπε ο ίδιος ο Υπουργός Οικονομικών, ο Ζελένσκι τον διαβεβαίωσε ότι θα υπέγραφε αυτή τη συμφωνία στο Μόναχο, κάτι το οποίο βεβαίως δεν έγινε. Ανταυτού, ο Ζελένσκι βγήκε δημόσια και είπε ότι εγώ δεν μπορώ να υπογράψω ένα τέτοιο έγγραφο χωρίς να περιλαμβάνει εγγυήσεις ασφαλείας για τη χώρα μου. Αυτό ήταν που εξόργησε από ό,τι φαίνεται τον Ντόναλντ Τραμπ, αλλά ακολούθησαν και άλλες δηλώσεις του Ζελένσκι που κλιμάκωνε την αντίδρασή του με αποκορύφωμα τη δήλωση αμφισβήτησης προς το πρόσωπο του Ντόναλντ Τραμπ, ότι δηλαδή αυτά που κάνει με τη Ρωσία τα κάνει γιατί βρίσκεται σε μια σφαίρα παραπληροφόρησης από τη Ρωσία. Αυτήν λοιπόν τη δήλωση ο Ντόναλντ Τραμπ την έμαθε όσο βρισκόταν καθοδόν προς το Μάρα-Λάγκο, προς τη Φλόριντα, στο πολυτελές του Θέρετρο. Και εκεί εξεράγει, καθόλου δεν του άρεσε φυσικά αυτή η δήλωση και ακούσαμε όλες τις επιθέσεις στη συνέχεια, τους χαρακτηρισμούς. Ακριβώς, ουσιαστικά ο Ντόναλντ Τραμπ, ο οποίος από ό,τι λένε οι συνεργάτες του έγραψε αυτή την ανάρτηση μέσα σε σχεδόν λίγα δευτερόλεπτα, οργισμένος από όλα αυτά τα οποία έχουν συμβεί, αποκαλώντας τον Ζελένσκι δικτάτορα, αλλά και επίσης λέγοντάς του ότι κοίτα να δεις, εμείς δώσαμε στη χώρα σου και τη βοηθήσαμε τα τελευταία 3 χρόνια με 350 δισεκατομμύρια δολάρια. Αυτά, τα μισά από αυτά τα λεφτά, μας λες ότι δεν υπάρχουν. Πού είναι τα λεφτά?
Και προφανώς, επειδή ο Ντόναλντ Τραμπ είναι αυτός ο ηγέτης ο οποίος αντιμετωπίζει τις διεθνείς σχέσεις όχι βάσει αρχών όπως γνωρίζαμε μέχρι σήμερα, αλλά με μια συναλλακτική διάθεση, ως επιχειρηματίας δηλαδή, ουσιαστικά αυτό που του λέει είναι δώσε τον ορυκτό σου πλούτο και έχουμε καθαρίσει για τα λεφτά τα οποία σου έχουμε δώσει. Και γι' αυτό σήμερα ήρθε ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας των Ηνωμένων Πολιτειών, Mike Waltz, και το είπε απολύτως ξεκάθαρα ότι ας ρίξουμε τους τόνους, λέει στους Ουκρανούς και στους Ζελένσκι. Του είπε, διάβασε τη συμφωνία και τελείωνε. Αυτό το είπε με λίγα λόγια και υπέγραψε την. Γιατί υπονοώντας βεβαίως ότι δεν είσαι και σε θέση να μας πεις όχι. Και αυτό όλο. Γιατί του είχε πει και ο Τραμπ εχθές, είσαι δικτάτορας, χωρίς εκλογές, σε λίγο δεν θα έχεις χώρα. Λοιπόν, αυτά είναι τα δεδομένα. Προφανώς και η κατάσταση είναι πολύ οριακή. Να δούμε πού θα καταλήξει. Πάμε και στο Θανάση Ευγερινό για να δούμε, Θανάση, πώς παρακολουθούν τις εξελίξεις στην Μόσχα με τον Πούτιν να πλέκει φυσικά το εγκόμιο του Τραμπ. Καλησπέρα, Εύα. Το Κρεμλίνο παραμένει σταθερό στη γραμμή του «δεν βιάζομαι» και μάλλον διασκεδάζει φυσικά με τη διχόνοια στο εσωτερικό της Δυτικής Συμμαχίας και μεταξύ Κιέβου και Ουάσιγκτον. Όλα αυτά προσφέρουν χρόνο στις ρωσικές επιχειρήσεις επί του εδάφους και φυσικά επιβράβευση στα ρωσικά επιχειρήματα. Ο κύριος Πεσκόφ είπε νωρίτερα, ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου, ότι έχει ξεφύγει ο Ζελένσκι και προσβάλλει ηγέτες ξένων χωρών. Επανέλαβε αυτό που λέει συνέχεια το Κρεμλίνο, χωρίς να καταλαβαίνουμε 100% τι εννοεί, γιατί φυσικά εννοεί ικανοποίηση των δικών του στόχων, λέγοντας ότι συμφωνούν με τη διοίκηση Ντόναλντ Τραμπ ότι η ειρήνη πρέπει να προκύψει μέσω διαπραγματεύσεων και προτιμούν φυσικά να πετύχουν τους στόχους τους ειρηνικά, εννοώντας ότι δεν υποχωρούν όμως από τους στόχους που έχουν διατυπώσει. Ο Βλαντίμιρ Πούτιν, όπως είπες, εγκομίασε τον κύριο Τραμπ λέγοντας ότι έχει υποφέρει πολλά κατά την προεκλογική εκστρατεία, ότι του έχουν επιτεθεί, ότι ακόμη και οι Ευρωπαίοι τον προσέβαλαν και πάλι ευγενικά τους φέρεται σήμερα. Επανέλαβε όμως ότι παρά την πρόθεσή του και τη μεγάλη του επιθυμία να τον συναντήσει, δεν γνωρίζει ακόμη η ρωσική πλευρά πόσος χρόνος θα χρειαστεί για να προετοιμαστεί αυτή η συνάντηση που ο κύριος Τραμπ διαρκώς εξαγγέλει και λέει μάλιστα ότι θα γίνει μέχρι το τέλος του μήνα, δηλαδή σε 8 ημέρες από σήμερα, κάτι που όλοι θεωρούν στη Ρωσία πρακτικά απίθανο, αδύνατο. Ο κύριος Πούτιν επίσης, επιβεβαιώνοντας βέβαια τις επιτυχίες επί του εδάφους, συνεχάρει τους διοικητές του, οι οποίοι έχουν καθαρίσει ένα μεγάλο μέρος της περιφέρειας του Κούρσκ, έχουν βγει δηλαδή και στα σύνορα και μάλιστα κυκλώνουν ένα τμήμα ουκρανικών δυνάμεων. Την ίδια στιγμή φοβούνται πολλοί αναλυτές Ρώσοι ότι ο Ζελένσκι, ακριβώς επειδή στριμώχνεται, ο κύριος Μετβέντεφ τον παρουσίασε, τον παρομοίασε μάλλον ως αρουραίος τριμωγμένος στη γωνία, ότι είναι ικανός για τα πάντα και οποιαδήποτε δηλαδή. Ναι, διότι αυτή τη στιγμή, Θανάση, και να κλείσουμε με αυτό, έχει χάσει από το πλευρό του τις Ηνωμένες Πολιτείες, είχε το Biden να τον στηρίζει και έχει στο πλευρό του προς το παρόν την Ευρώπη. Σε ευχαριστούμε πολύ και εκεί θα πάμε τώρα, διότι η Ευρώπη επιχειρεί να βρει ρόλο μετά τις καταιγιστικές εξελίξεις και ο Τραμπ θα υποδεχτεί τον Μακρόν στο Λευκό Οίκο, αλλά και τον Πρωθυπουργό της Βρετανίας, Στάρμερ, ο οποίος μαζί με τον Σολτ στήριξε την νομιμότητα Ζελένσκι. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός τώρα χαρακτήρισε τον Τραμπ ως έναν έξυπνο άνθρωπο και επανέλαβε πως η Ευρώπη θα πρέπει να έχει ενιαία φωνή. You are great divers. You don't leave me around. Oh, Scott, no, he's not. Ντόναλντ Τραμπ και Εμμανουέλ Μακρόν θα συναντηθούν τη Δευτέρα στο Λευκό Οίκο, στον απόϊχο των ραγδαίων εξελίξεων στο θέμα του πολέμου στην Ουκρανία. Οι νέες δηλώσεις του Αμερικανού Προέδρου έχουν αλλάξει εντελώς το σκηνικό και η Ευρώπη προσπαθεί να δράσει όσο το δυνατό πιο άμεσα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες πάντως εμφανίζονται καθησυχαστικές. We had 7 cabinet officers in Europe, in Munich, talking to our European allies, and we have President Macron and Prime Minister Starmer of the United Kingdom coming to Washington next week. Ο Γάλλος Πρόεδρος έχει δηλώσει πως η Γαλλία μαζί με την Ευρώπη θα συνεχίσει να λειτουργεί ενωτικά και θα σταθεί στο πλευρό της Ουκρανίας όσο χρειαστεί. Η θέση της Γαλλίας και των εταίρων της όσον αφορά την Ουκρανία και ευρύτερα την ευρωπαϊκή ασφάλεια είναι σαφής και ενιαία. Είμαστε πεπισμένοι για την ανάγκη να αυξήσουμε τις δαπάνες και τις δυνατότητές μας για την άμυνα και την ασφάλεια για την Ευρώπη και κάθε χώρα μας. Τη στήριξή τους προς την Ουκρανία και τον Βολοντίμιρ Ζελένσκι, που δέχεται απανωτά πειρά από τον Ντόναλντ Τραμπ, εκφράζει και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Ευρωπαίοι ηγέτες στηρίζουν και εκείνοι ανοιχτά την νομιμότητα του Ζελένσκι.
Ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι είναι ο δημοκρατικά εκλεγμένος ηγέτης της Ουκρανίας. Είναι απολύτως λογικό να ανασταλούν οι εκλογές εν μέσου πολέμου. Το ίδιο είχε κάνει και το Ηνωμένο Βασίλειο κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Λάθος και επικίνδυνο να αρνούμαστε τη δημοκρατική νοημιμοποίηση του Προέδρου Ζελένσκι. Ο Ζελένσκι είναι ο εκλεγμένος αρχηγός του Ουκρανικού κράτους. Οι τακτικές εκλογές δεν μπορούν να διεξαχθούν εξαιτίας του καθεστώτος πολέμου. President Zelensky är demokratiskt vald. Jag tror ingen vill ha val mer än Ukraina. Ενώ και ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης στέλνει εκ νέου μήνυμα πως η Ευρώπη πρέπει να έχει μια ενιαία φωνή, ενώ χαρακτήρισε τον Τραμπ έξυπνο άνθρωπο. President Trump is a very smart man, and he has his own unique way of expressing himself. But I think that in principle, I think we need to agree on certain fundamentals, and I'm sure that these statements that I will make are also sort of also reflect the view of our American friends that we need, peace through strength. That obviously there can be no solution for Ukraine without the Ukrainians being involved, and of course there can be no security arrangement for Europe without the Europeans. Την ίδια στιγμή, ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, Αντώνιο Κώστα, μεταβαίνει στο Κίεβο τη Δευτέρα με αφορμή τη συμπλήρωση 3 ετών πολέμου μαζί με την πρόεδρο της Επιτροπής, Ούρσουλα φον ντερ Λάιεν. Στο Κίεβο θα βρεθεί και ο πρωθυπουργός της Ισπανίας, Πέντρο Σάντσεθ, ο οποίος τονίζει τη σημασία μιας μακριάς διάρκειας ειρήνης. Debe reforzar el orden multilateral, debe reforzar el derecho internacional, debe consolidar el respeto a la integridad territorial y la soberanía de las naciones, que es lo que puso Putin en cuestión a partir de esa invasión. Την ίδια ώρα, ρεπορτάζ του Financial Times αποκαλύπτει πως Γαλλία και Βρετανία σχεδιάζουν αμυντική ομπρέλα με 30.000 στρατιώτες στην Ουκρανία. Το Κρεμλίνο από την πλευρά του έχει διαμηνήσει πολλάκις πως κάτι τέτοιο δεν θα ήταν αποδεκτό. Хочу вам напомнить слова нашего министра иностранных дел, что, конечно же, размещение воинских контингентов стран, которые являются членами НАТО на территории Украины, не может для нас быть приемлемым. Στόχος της πρότασης αυτής, η απόκρουση μελλοντικής ρωσικής επιθετικότητας. Πάμε και στη Μαρία Ρόνη στις Βρυξέλλες. Μαρία, έχεις πληροφορίες για αυτό το γαλλοβρετανικό σχέδιο για την Ουκρανία. Τι περιλαμβάνει? Ναι, σύμφωνα με βρετανικά μέσα ενημέρωσης, το Ηνωμένο Βασίλειο και η Γαλλία εργάζονται για την δημιουργία μιας ευρωπαϊκής δύναμης εγγυήσεων ασφαλείας προς την Ουκρανία μετά από μια ενδεχόμενη συμφωνία κατάπαυσης του πυρός. Η δύναμη αυτή, λένε 3 βρετανικές εφημερίδες, θα αποτελείται από λιγότερους από 30.000 στρατιώτες, θα είναι κυρίως αεροπορική και θαλάσσια, με ελάχιστη παρουσία στο έδαφος και μακριά από την πρώτη γραμμή στα ανατολικά της Ουκρανίας. Και το σχέδιο αυτό, Βρετανία και Γαλλία ελπίζουν ότι θα το στηρίξουν και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Βέβαια, ο νέος Αμερικανός Υπουργός Άμυνας Πιτ Χέγκσεθ είχε πει πριν από μια εβδομάδα στο ΝΑΤΟ ότι τα αμερικανικά στρατεύματα δεν πρόκειται να αναπτυχθούν στην Ουκρανία. Όμως και ο Κίρ Στάρμερ και ο Εμμανουέλ Μακρόν έχουν καλέσει τις Ηνωμένες Πολιτείες να παράσχουν εγγύηση ασφαλείας στην Ουκρανία με κάποιο τρόπο. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο αναμένεται την επόμενη εβδομάδα, Εύα, η επίσκεψη του Γάλλου Προέδρου και του Βρετανού Πρωθυπουργού στην Ουάσιγκτον. Η γαλλική πλευρά δεν έχει επιβεβαιώσει ακόμα ότι το ταξίδι του Μακρόν στην Ουάσιγκτον θα γίνει τη Δευτέρα, όπως αποκάλυψε ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας της Αμερικής. Αλλά δεν αποκλείεται, λένε, ο Μακρόν και ο Στάρμερ να επισκεφτούν μαζί τον Λευκό Οίκο. Την ίδια στιγμή ο Γάλλος Πρόεδρος κρατά χαμηλούς τόνους σε ό,τι αφορά την επίθεση του Τραμπ προς τον Ζελένσκι, διότι θέλει να κρατήσει ανοιχτή την επικοινωνία. Πάντως επιμένει ο Γάλλος Πρόεδρος και το επαναλαμβάνει με κάθε ευκαιρία ότι πλέον η Ρωσία αποτελεί υπαρξιακή απειλή για την Ευρώπη και είπε μάλιστα ότι σε αυτό συγκλίνουν όλοι οι ηγέτες με τους οποίους μίλησε τις τελευταίες 3 ημέρες. Τώρα να πούμε ότι οι Ευρωπαίοι φυσικά ανησυχούν ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες υποχωρούν γρήγορα στις ρωσικές παραχωρήσεις και φοβούνται ότι ο Τραμπ θα τερματίσει τον πόλεμο στην Ουκρανία με όρους ευνοϊκούς για την Μόσχα. Πάμε και στο Βερολίνο και τον Παντελή Βαλασόπουλο, διότι οι Ευρωπαίοι φαίνεται πως είναι αποφασισμένοι να συνεχίσουν τη στήριξή τους προς την Ουκρανία. Φαίνεται πως σε επόμενες μέρες θα ανακοινωθεί και νέο πακέτο, μεγάλο πακέτο. Ναι, και υπήρξε ιδιαίτερη οργή για τις δηλώσεις Τραμπ. Είδαμε στο βίντεο τον κύριο Σόλτς, ο οποίος είπε ότι ο Ζελένσκι είναι δημοκρατικά εκλεγμένος. Τον πόλεμο αυτό δεν τον ξεκίνησε η Ουκρανία, τον ξεκίνησε η Ρωσία και δεν μπορούμε να λέμε ψέματα και να κάνουμε το άσπρο μαύρο, είπε ο Τραμπ. Οι δηλώσεις Τραμπ είναι επικίνδυνες, λέει ο Σόλτς.
Τώρα και η κυρία Μπέρμποκ ήταν ακόμα πιο επιθετική. Είπε ότι είναι απόλυτα παράλογα αυτά που λέει ο Τραμπ για το Ζελένσκι, ότι να σταματήσει συνεχώς να ασχολείται με το Twitter και να σηκώσει το κεφάλι του να δει την αλήθεια στον κόσμο. Δεν υπάρχει άλλη δικτατορία στην Ευρώπη εκτός από τη Ρωσία και τη Λευκορωσία. Όπως είπες και εσύ στην αρχή, σύμφωνα με το Γερμανικό Πρακτορείο Ειδήσεων, αναμένεται ότι μέσα στην επόμενη εβδομάδα, πιθανότατα τη Δευτέρα, οι Υπουργοί Εξωτερικών της Ευρώπης θα ανακοινώσουν ένα πολύ μεγάλο πακέτο βοήθειας για την Ουκρανία. 6 δισεκατομμύρια ευρώ, κυρίως για αμυντικά συστήματα και εξοπλισμό. Εδώ υπάρχει ένα θέμα όμως. Τι θα κάνουν οι δύο δορυφόροι μαριονέτες της Μόσχας στην Ευρώπη, η Σλοβακία και η Ουγγαρία, εάν θα προσπαθήσουν να μπλοκάρουν. Και τι θα γίνει και την επομένη των εκλογών στη Γερμανία, που θα είναι διαφορετικοί οι συσχετισμοί. Μένει να το δούμε φυσικά. Πάμε και στο Γιάννη Ευσταθίου τώρα. Θα είναι ο Σόλτς όμως και υπουργός εξωτερικών η Μπέρμποκ, να το πούμε αυτό, μην νομίζει ο κόσμος ότι θα αλλάξει η κυβέρνηση. Ναι, θα αλλάξει δεν κάποια στιγμή. Αν θες να πεις ότι δεν θα γίνει από την επόμενη μέρα. Λοιπόν, κατανοητό, Παντελή, θα είμαστε εδώ, θα κάνουμε και θα καταγράψουμε και λεπτό προς λεπτό τις εξελίξεις για τις γερμανικές εκλογές την Κυριακή το βράδυ. Πάμε στο Γιάννη Ευσταθίου τώρα για να δούμε, Γιάννη, πώς παρακολουθούν από την Αθήνα αυτές τις καταιγιστικές εξελίξεις. Σε μια πολύ σημαντική εξέλιξη, ωστόσο, ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Γεραπετρίτης, θα συναντηθεί με τον Αμερικανό ομόλογό του. Την Τετάρτη ο Γιώργος Γεραπετρίτης θα είναι στην Ουάσιγκτον, θα συναντηθεί με τον Μάρκ Ρούμπιο, θα είναι από τους πρώτους, ίσως και ο πρώτος Υπουργός Εξωτερικών που θα συναντηθεί με τον επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας. Είναι βέβαιο ότι το ουκρανικό θα είναι στο επίκεντρο των επαφών που θα έχει ο κύριος Γεραπετρίτης και τις συζητήσεις με τον κύριο Μάρκ Ρούμπιο. Να πω ότι σύμφωνα με τις μέχρι τώρα πληροφορίες, η Ελλάδα έχει αποφασίσει να μην στείλει στρατεύματα στην Ουκρανία, ακόμη και υπό την ομπρέλα μιας ειρηνευτικής δύναμης. Βεβαίως είναι κατά του αναθεωρητισμού, δηλαδή της αλλαγής συνθηκών και συνόρων, και κυρίως διότι έχει το βλέμμα της προς τη μεριά της Άγκυρας. Ακόμη να σας πω ότι αύριο αναχωρεί για την Βρετανία και ο Υπουργός Άμυνας, ο κύριος Νίκος Δένδιας, θα έχει και αυτός επαφές εκεί. Την Τρίτη θα είναι και συνάντηση που θα έχει με τον Βρετανό ομόλογό του, τον κύριο Τζον Χίλι, και είναι πιθανό να έχουμε και από εκεί κάποιες εξελίξεις. Πάμε και στη Μαρία Καρχιλάκη τώρα, διότι Μαρία, βλέπουμε, για να δούμε όλο το σκηνικό, πως η Ουκρανία πιέζεται να αποδεχτεί μια πολύ δύσκολη συμφωνία για την χώρα της. Η Ρωσία διαπραγματεύεται από θέση ισχύως και βλέπουμε τον Μακρόν να επιχειρεί να εμφανιστεί ως ηγέτης της Ευρώπης. Ακριβώς. Η Ρωσία κρατά τα χαρτιά. Η δήλωση αυτή του Τραμπ δεν αφήνει περιθώρια παρερμηνίας. Τα εδαφικά κέρδη της Μόσχας δεν είναι μόνο στρατιωτικά. Είναι και το ισχυρότερο διαπραγματευτικό της όπλο. Η ιστορία των διεθνών διαπραγματεύσεων δείχνει πως οι συμφωνίες δεν βασίζονται σε ηθικά αφηγήματα, αλλά στους συσχετισμούς ισχύως στο πεδίο. Με αυτή τη λογική και με δεδομένη τη διαχρονική δυσπιστία του Τραμπ, αν θέλετε, απέναντι στο Ζελένσκι ήδη από το 19, η σφοδρότατη επίθεσή του στον Ουκρανό πρόεδρο ίσως δεν είναι και τόσο προσωπική. Είναι μοχλός πίεσης σε μια συνθηκολόγηση που μοιάζει προδιαγεγραμμένη. Η πολύ δύσκολη συμφωνία έρχεται και η Ουκρανία θα κληθεί να αποφασίσει χωρίς περιθώριο ελιγμών. Τώρα, στο νέο αυτό σκηνικό με την Ευρώπη να αναζητά θέση, πολύ σημαντικό ρόλο διαδραματίζει ο Μακρόν. Τη Δευτέρα συναντάται με τον Τραμπ, καθώς αυτό είναι το πρόσωπο το οποίο η Ουάσιγκτον αποδέχεται ως βασικό συνομιλητή εκ μέρους της Ευρώπης, ενώ σε επόμενο χρόνο θα ακολουθήσει ο Στάρμερ. Η Γαλλία, διαχρονικά πιο ανοιχτή στις διπλωματικές πρωτοβουλίες, φιλοδοξεί να λειτουργήσει ως γέφυρα ανάμεσα σε μια δύσκολη ειρηνευτική διαδικασία και τις ανησυχίες των Ευρωπαίων συμμάχων. Την ίδια στιγμή, η ενημέρωση που θα κάνει σε Ευρωπαίους ο Ρούμπιο κατά εντολή του Τραμπ για τις συνομιλίες που είχαμε στο Ριάντ δείχνει ότι η Ουάσιγκτον προσπαθεί να διαμορφώσει το πλαίσιο της ειρηνευτικής διαδικασίας χωρίς ευνηδιασμούς. Σε κάθε περίπτωση, Εύα, το μήνυμα είναι σαφές. Η ρωσική διαπραγματευτική ισχύς πρέπει να αναγνωριστεί όχι ως παραχώρηση, αλλά ως αναγκαιότητα για μια συμφωνία που θα έχει διάρκεια. Διότι, όπως έχει αποδείξει η ιστορία, οι σταθερότερες ειρηνευτικές συμφωνίες δεν είναι αυτές που στηρίχτηκαν σε ηθικές επιταγές, αλλά εκείνες που χτίστηκαν πάνω σε ρεαλιστικούς υπολογισμούς. Ακριβώς, γιατί είναι σαφές, και να σε ευχαριστήσω πολύ, Μαρία Καρχιλάκη, πως τα δεδομένα μετά την εκλογή Τραμπ έχουν αλλάξει δραστικά. Τώρα πάμε στη Γερμανία, κυρίες και κύριοι. Λίγες ημέρες πριν τις εκλογές, οικονομία, μετανάστευση, ακροδεξιά και οι πιθανές κυβερνητικές συνεργασίες επόμενης μέρας κυριάρχησαν στο τελευταίο debate των δύο μονομάχων για την ηγεσία της επόμενης κυβέρνησης. Λοιπόν, εδώ τώρα μαζευτήκανε όλοι, ο Γάλλος, ο Εγγλέζος,
ο Γερμανός, πάνε στην Ουάσιγκτον, είναι ο Ρέντι εκεί, και ο Μητσοτάκης και αυτός είναι στην Αμερική και παρακολουθεί με τα κι άλλα. Νίκο, η Ελλάδα είναι κερδισμένη, πάτω χαμπάρι. Η Ελλάδα είναι κερδισμένη, όπως και να το θέλουμε το πράγμα. Η Ελλάδα παίζει το παιχνίδι της. Ο εχθρός της Ελλάδος είναι ο Αγάρ. Είναι το Ισλάμ, Νίκο, του Αγάρ, οι Τούρκοι. Για 600 χρόνια αυτοί είναι οι εχθροί μας. Μην βλέπουμε τίποτα άλλο. Όχι οι Εβραίοι, όχι οι Γάλλοι, όχι οι Αμερικανοί. Και είμαστε με τους Αμερικανούς. Και λέω, μπράβο, εκεί πρέπει να είμαστε. Εσύ, Τζέρι, τι νομίζεις? Μα και πού να πάει? Με τον Τούρκο? Είσαι. Λοιπόν, η Ελλάδα, ο Μητσοτάκης παίζει το παιχνίδι όμορφα και ωραία. Οι υπουργοί του πάνε στην Αμερική, στην Αγγλία. Το λέει ξεκάθαρα, η Ελλάδα χρειάζεται το στρατό της, την αστυνομία της, στα αεροπόρ για την Τουρκία που μας απειλάει και δεν θα στείλουμε σε άλλα μέρη. Νίκο, αυτή είναι η υπόθεση μου. Εγώ έτσι το βλέπω. Και ένα πράγμα να ξέρεις. Η Ουκρανία θα χάσει εδάφη. Γιατί δεν ήταν και δικά της εδάφη. Ο Κρουτσόφ το 1962, όταν πέθανε ο Στάλιν, ο Κρουτσόφ που ήταν καταγωγής από την Ουκρανία, έγινε σεκρετέρι του Σοβιετικής Ενώσεως και πήρε εδάφια από τη Ρωσία και τα έδωσε στην Ουκρανία για να τσουκαρμάρει τους Ουκρανέζους, μια μερίδα που είχαν από το Στάλιν, είχαν σκοτωθεί τώρα και έδωσε εδάφια ρωσικά στους Ουκρανέζους. 80 χρόνια αργότερα ο Πούτιν λέει αυτά είναι δικά μας. Μας τα πήρατε το καιρό που οι Ρώσοι δεν είχαν δύναμη. Είμαστε σκλαβωμένοι κάπου ένα σύστημα και οι Ρώσοι δεν είχαν δύναμη. Οι πολίτες αυτοί που σκέφτονται ρωσικά. Και τα πήρανε πίσω. Προσπαθήσαν να τα πάρουν με το καλό, δεν τους τα έδινε και κάνανε 2 πολέμους. Ο πρώτος πόλεμος ήταν να βουτήξουν την Κριμαία πριν 15 χρόνια και τώρα βουτήξαν και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, Νίκο, έτσι βλέπω εγώ. Θα τα πάρει τα εδάφη αυτά, θα τα δώσουν, διότι ήταν ρωσικά εδάφη. Η Ουκρανία είναι μεγάλο έδαφος, Νίκο. Και έστω και να χάσει μερικά state province και πέρα. Με την Κύπρο, Νίκο, όταν οι Τούρκοι μπήκανε μέσα, δεν υποχρεώσανε καμία κυβέρνηση ελληνική και κυπριακή να υπογράψει συμφωνητικό ειρήνης. Το Κυπριακό, Νίκο, για 50 χρόνια είναι στον αέρα. Και όλα τα κράτη λένε στην Τουρκία είσαι παράνομα μέσα στην Κύπρο. Και τα Ηνωμένα Έθνη είσαι παράνομα μέσα στην Κύπρο. Προσπαθήσανε δύο χρόνια τώρα οι Τούρκοι να κάνουν με το εκεί κάτι μικρό κρατήδια που βοήθησε στην Τουρκία να αναγνωρίσουν το ψευτοκράτος. Αλλά δεν το κάμανε. Άρα και σήμερα, 50 χρόνια αργότερα, κανένας δεν αναγνωρίζει το ψευτοκράτος. Άρα και γρήγορα ή αργά, κάποια ώρα θα τους διώξουν από την Κύπρο. Η Κύπρος είναι διαφορετικό από την Ουκρανία. Η Ουκρανία, Νίκο, θα κάτσει στο τραπέζι, θα χάσει εδάφη, θα υπογράψει, θα γίνει συμφωνητικό και δεν θα έχουν άλλο πόλεμο. Εγώ έτσι το βλέπω. Με την Κύπρο όμως δεν έχουν υπογραφεί. Οι Κυπραίοι δεν έχουν υπογράψει σε χαρτί, ούτε οι Έλληνες. Έχουν μπει παράνομα οι Τούρκοι μέσα στην Κύπρο. Εγώ έτσι τα βλέπω. Εσύ, Τζόρι, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Παράνομα είναι, το ξέρουν όλοι. Όλοι το λένε. Γι' αυτό δεν τους αναγνωρίζουν, Νίκο. Μπορεί ο Τούρκος να σηκώνει σημαίες, να λέει το δικό, να κάνει. Αλλά δεν είναι δικό του. Είναι παράνομα εκεί πέρα. Είναι παράνομα. Λοιπόν, μην μπλέκουμε την Κύπρο με την Ουκρανία. Μην πούμε ότι θα πάθει η Ουκρανία, θα πάθει και ο Κύπρος. Νίκο, το βαστάνε ανοιχτό το Κυπριακό, δεν γίνει αυτό. Για να διώξουν τους Τούρκους όταν θα είναι η ώρα. Εγώ αυτό βλέπω. Κρίμες που οι Κυπραίοι χάσανε τα σπίτια τους, χάσανε όλες πολιτείες. Άρα τι να κάνουμε. Ήταν τα συμφέροντα τέτοια, αλλά ο Τούρκος δεν έχει πάρει το ναι, είναι δικά σου. Δεν το έχει πάρει αυτό. Τώρα, δεν έκαμε η Ουκρανία εκλογές, είπε να γίνουν εκλογές. Δεν έκανε γιατί είναι πόλεμος. Τι εκλογές θα κάνει? Ό,τι έκανε ο Βενιζέλος το 1912 και χάσαμε τη Μικρά Ασία.
Δεν μπορεί να γίνουν εκλογές. Αν γίνουν εκλογές όμως, θα χάσει ο Εβραίος. Εγώ έτσι βλέπω. Εσύ, Τζέρι, πώς το βλέπεις? Μπορεί να μην το ξέρανε πως ήταν και Εβραίος. Μπορεί όταν γίνανε εκλογές και τον ψηφίσανε, ήταν ηθοποιός, λέει, ήταν ηθοποιός, έπαιζε στα θέατρα. Μπορεί να μην γνωρίζανε πως ήταν Εβραίος. Και τον ψηφίσανε οι Ουκρανέζοι, οι χριστιανοί. Τώρα που ξέρουν πως είναι Εβραίος, θα τον ξαναψηφίσουνε? Δεν νομίζω. Και που σκοτώσαμε και τα παιδιά τους, εκατομμύρια παιδιά έχουν σκοτωθεί. Τώρα ξέρανε τι είναι, γιατί είχε πολλούς Εβραίους εκεί, οκ. Δεν νομίζω το ξέρανε όλοι, Τζέρι, δεν το ξέρανε όλοι. Δεν νομίζω. Αλλά είχε μεγάλο community εβραϊκό εκεί. Άλλη υπόθεση είναι. Πόσοι είναι, μωρέ, μερικές χιλιάδες είναι. 20, 50 χιλιάδες. Αυτός πήρε εκατομμύρια. Άρα ήταν, πώς λέγεται, είχε ταλέντο, ήταν ηθοποιός. Του ξεγέλασε, οκ. Αλλά έφαγε λεφτά. Ρε Νίκο, 360 εκατομμύρια. Πόσα έφαγε από την Ευρώπη, πόσα έφαγε από... Μιλάμε πολλά λεφτά. Πού πήγανε τα λεφτά αυτά, ρε Νίκο? Τα έχει με τον Τούρκο, τα έχει μοιράσει. Νόμο, τα έχει βάσει στο Ισραήλ. Εγώ νομίζω τα πήγανε στο Ισραήλ. Εγώ έτσι βλέπω. Έτσι βλέπω. Τα έχει κάνει βέστη μετά, έχει κάνει. Τι κορόιδο είναι. Θα γίνουν εκλογές φέτος και θα την κοπανίσει αυτός. Θα την κοπανίσει. Η γυναίκα του Ζελένσκι, και αυτή η Εβραία είναι, η γυναίκα του. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι και χριστιανή, Νίκο. Δεν ζει από τον καιρό που ξεκίνησε ο πόλεμος, είναι στο Σουίτσερλαντ, είναι στην Ελβετία. Και λένε ναι, βέβαια. Και λένε... Εκεί τα έχουν τα λεφτά. Τα χρήματα που έπαιρνε από την Ευρώπη και από την Αμερική, το μεγαλύτερο μέρος τα έχουν πάει στην Ελβετία. Μήπως, Νίκο, ήταν και κόλπο? Εβάλανε τον Εβραίο απάνω οι Αμερικανοί, του δώσανε τα λεφτά, ξεκίνησε ο πόλεμος και τώρα του λένε, Νίκο, τώρα του λένε θέλουμε τη μισή Ουκρανία, θέλουμε το ρηχτό. Μήπως έρθει αυτά όλα? Ο Τρουμπέτας του λέει, θέλω να μου πεις πού είναι τα λεπτά. Του λέει, ξέρει ότι τα λεπτά είναι κρυμμένα, τα έχει κρύψει. Θα μου πεις, Νίκο, δεν είναι όλα χρήμα. Έδωσανε τάξ, έδωσανε ελικόπτερα, έδωσανε κανόνια, έδωσανε σφαίρες. Είναι και με υλικό, δεν είναι όλα χρήμα. Δεν νομίζω να είναι όλα χρήμα. Γιατί ο Καναδάς έδωσε και η Ελλάδα έδωσε όπλα, αλλά δεν ήταν σε χρήμα. Η Ελλάδα δεν έδινε χρήμα, έδινε πράγματα αρχαία. Πώς λέγεται το χρήμα η Ελλάδα. Ο Μητσοτάκης έδωσε σε ρευτό χρήμα 80 εκατομμύρια ευρώ. Δεν νομίζω, Νίκο. Όχι η Ελλάδα, δεν έχει λεφτά η Ελλάδα. Νίκο, η Ελλάδα δεν έχει λεφτά. Η Ελλάδα κοντρολάρεται από την Ευρώπη γιατί έχει υπογράψει συμφωνητικά τα λεφτά που πηγαίνουν. Δεν μπορεί η Ελλάδα να δώσει στην Ουκρανία όταν η Ελλάδα χρωστάει. Σοπάρες είναι. Έδωσε όμως άδειασε τις αποθήκες που ήταν με παλιά πράγματα, ρε Νίκο, παλιά πράγματα. Δεν μιλάω για εξοπλισμό. Δεν μιλάω για όπλα, για τάξη, αεροπλάνα. Μιλάω για μετρητά, cash. Το είδες εσύ που ήθελε γραμμένο αυτό? Γιατί επλήρωνε τους μισθοφόρους από αυτά τα λεφτά. Η Ελλάδα είναι τα λιγότερα λεφτά από όλους που έστειλε. Κοίταξε, Νίκο, η Ελλάδα χαλάει 5% από το ακάθαρτο ΙΜΚΟ. Παγκοσμίως η Ελλάδα είναι πρώτη για στρατό, αστυνομία και τώρα λένε οι άλλοι 2, 1,5 εδώ η Ελλάδα χαλάει 5%. Άρα η Ελλάδα είναι νομπεόρα σε όλο τον κόσμο. Τώρα λένε όλος ο κόσμος θα πρέπει να χαλάει 5% για στρατό, αστυνομία, για φάιρες, για πλημμύρες, για σεισμούς, γιατί χρειάζονται τα κράτη ένα στρατό και πρέπει να φτάσουν το 5% το ελληνικό όλοι. Η Ελλάδα χαλάει 5% Νίκο. Και καλά κάνει. Τι να κάνει? Μπορεί να λείπουν από νοσοκομεία και από φτωχούς, αλλά πρέπει να έχει εκεί πέρα. Ο Καναδάς, άμα συμβεί κάτι εδώ πάνω στο πισί, δεν έχουμε στρατό. Πρέπει και ο Καναδάς να πάει 5%. Να έχουμε στρατό, να έχουμε παντού για να μας βοηθήσουν σε φωτιές, σε πλημμύρες, σε κακοχίες.
Εδώ. Ο στρατός δεν γίνει να πολεμάει μονάχα. Δεν γίνει να πολεμάει μονάχα. Καλά, ο Τρουντό τι δουλειά έχει να πηγαίνει εκεί στην Ευρώπη μαζί με την έτοιμη της Κομαρία. Τι πάει και κάνει εκεί πέρα. Είναι μαζί του. Ο Καναδάς είναι αγγλογαλλικά συστήματα. Είναι η μαζί Αγγλία του. έχει χέρι εδώ πέρα, η Γαλλία έχει χέρι εδώ πέρα. Είμαστε υποχρεωμένοι. Είμαστε, αφού ο πληθυσμός είναι, μιλάμε γαλλικά και εγγλέζικα. Τι θα κάνει. Είναι παιχνίδι παίζεται. Αλλά είμαστε 95% με την Αμερική δεμένοι. Είμαστε με την Αμερική. Όλα εκεί πάνε. Τι κάνουμε. Αλλά είναι συμφέροντα του Καναδά, έτσι, να έχουμε και τη Γαλλία και την Αγγλία. Κοίταξε, Νίκο, η ανθρωπότητα πήρε τροφή μετά την κορώνα, Νίκο. Μας εφορέσανε μάσκες 3,5 χρόνια. Μας εκλείσανε στα σπίτια μας 3 χρόνια. Εκλείσανε τις επιχειρήσεις, τα πάντα, τα τρένα, τα αεροπλάνα. Ρε Νίκο, πώς το καταφέρανε αυτό. Το έχεις πάρει χαμπάρι. Ολόκληρο τον πλανήτη. Ρε Τζέρι, να φορέσεις ολόκληρο τον πλανήτη. Μάσκα σε ολόκληρο τον πλανήτη. Τι πράγμα ήταν αυτό. Το έχεις σκεφτεί αυτό. Εγώ που το σκέφτομαι και λέω, μα πώς το καταφέρανε, ρε Νίκο. Ολόκληρο τον πλανήτη. 8 δισεκατομμύρια άτομα με μάσκες. Τρομερό πράγμα αυτό. Τρομερό πράγμα, Νίκο. Άραγε, ή τα ευκιαστά είναι, ή βαλτά είναι, ή τα είχαν κουβεντιάσει σε δωμάτια. Και τώρα, σε ειδικά δωμάτια κάνε μύτη, τι θα κάνουν με τη Μέση Ανατολή, τι θα κάνουν στην Ουκρανία, στη Ρωσία, μέσα σε δωμάτια. Νομίζω θα ρωτήσουν εμένα και σε Νίκο. Λίγα άτομα είναι αυτά που παίζουν το, πώς λέγεται, Τζέρι, το χάκι, το σκάκι, πώς λέγεται. Λίγα άτομα είναι αυτά. Και θα μας αφανερώσουν όταν είναι ώρα, αυτά γίνονται. Τέλος πάντων, εμείς είμαστε γερόντοι πια, να μην μας έρθει. Κοίταξε, μου είπε σήμερα ένας, μου λέει, Δημήτρη, θα χορεύουμε όπως λες 4 χρόνια, όλος ο πλανήτης θα πάρουν σαν αμένα κάρμινα. Αλλά θέλουμε και 4 χρόνια μετά να συνέρθουμε, που δεν θα είναι ο δρόμο πάνω. Θέλουμε 8 χρόνια. Εγώ του λέω, ας ζήσουμε 8 χρόνια, δεν νομίζω να ζήσουμε 8 χρόνια. Θα χορεύσουμε 8 χρόνια. Τι θα κάνουμε. Γιατί δεν γίνεται 4 μονάχα, μετά για να συνέρθει ο πλανήτης από αυτή την ανομοθύωρα που λέει και ο Δροσάρας, ανεμοστρόβιλος, είναι μεγάλο πράγμα. Μεγάλο πράγμα. Κάτω στο Πασίφικ ονομάζαμε αυτούς τους ανέμους, τους ονομάζαμε τυφώνες. Ο τυφώνας. Τυφώνας, Νίκο, είναι τυφώνας αυτός. Ο καπετάνιος έτρεπε, όταν άκουε τυφώνας έρχεται, έτρεπε ο καπετάνιος. Πού να πάμε να κρυφτούμε. Ο τυφώνας. Τι λες, Νίκο. 600 μίλια ακτίνα ο τυφώνας. Άμα σε πιάσει το καράβι μέσα, δεν μου διάξινο. Τώρα ολόκληρος ο πλανήτης έχει πιάσει το τυφώνα. Πού θα πάει. Δεν ξέρω. Εγώ δεν τα βλέπω. Ο Σάρας λέει βρισκόμαστε σε βιβλικές εποχές. Βιβλικές εποχές. Δηλαδή αυτά που έχουμε γραφτεί συμβαίνουν στα χρόνια μας. Πρέπει να συμβούν. Δεν ξέρω. Μπορεί, Νίκο, να πρέπει να συμβούν. Βλέπω τώρα μέσα στα στάδια. Παίζουνε χάκι. Γυναίκες παίζουνε χάκι, παίζουνε φούτμπολ, παίζουνε τώρα. Και απάνω οι κερκίδες με ναρκωτικά, με μπύρες, το ένα, το άλλο. Δηλαδή, ζούμε σε εποχές, Νίκο, δύσκολες, αναρχικές. Προωθούν την μπύρα πάλι, Νίκο. Θυμάσαι στο Γούνι Πετζέρι την Παρασκευή και το Σάββατο. Θυμάσαι την μπύρα που πήρανε οι Καναδέζοι. Το προωθούν, Νίκο, τώρα στα στάδια μέσα. Μετά την κορώνα. Προωθούν πάλι την μπύρα. Τι εννοεί αυτό. Θέλουν να κοιμήσουν το λαό με την μπύρα πάλι. Ναι, να γεμίσουν πάλι τα παπ με την μπύρα. Το είδα σήμερα στα νέα, τα καναδέζικα. Μπύρα, πα. Στο γούμες χάκι, στο μεν χάκι, στο δις, να σκίζουν τις σημαίες της Αμερικάνικες, να πλακώνονται στο ξύλο και μπύρα. Νίκο, no. Άρα δεν πάει καλά,
Θα του φλωμώσει όλους με την πύρα, θα θολώσει το μυαλό Νίκο, μετά ποιος θα πάει να κάνει φασαρίες, θα βγει τους δρόμους για στράκια και τώρα και τα άλλα. Και είναι αυτά που μου έλεγε εμένα πριν 30-40 χρόνια, μου το έλεγε ο Μάγκας. Μου λέει το σύστημα είναι το ότι μου λέει, μιλάτε, εσύ είσαι χριστιανός, μου λέει, πιστεύεις στη δημοκρατία, στον χριστιανισμό. Το σύστημα δεν πιστεύει σε αυτά τα πράγματα. Το σύστημα πιστεύει πως πρέπει να υπάρχει αστυνομία, στρατός, νοσοκομεία, τρελοκομεία, νοσοκόμοι, όλα αυτά. Πρέπει να έχει κακούς ανθρώπους, καλούς ανθρώπους, χαζούς, όλα τα άλλα. Γιατί δουλεύει έτσι, μου λέει. Υπάρχουν δουλειές, εσύ μου λέει θέλεις χριστιανισμό και δημοκρατία, λέει. Δεν θα υπάρχει αστυνομία, δεν θα υπάρχει στρατός, δεν θα υπάρχουν νοσοκομεία, θα ζούμε όλοι, λέει, ο ένας με τον άλλο να βοηθάσουν. Τότε λέει, και πού θα δουλεύουμε. Νίκο, αυτά μου έλεγε εμένα ο μάνατζερ του κρατικού συστήματος. Μου λέει, Αγγελάτε, έχεις καλές ιδέες, μου λέει, αλλά όχι για τη σημερινή μας εποχή. Το σύστημα δεν δουλεύει έτσι. Και το βλέπεις στην Ελλάδα. Συνέχεια, δικηγόροι, το ένα, από εδώ, εγκλήματα. Κάθε μέρα βρίσκονται σώματα, γυναίκες, άντρες. Αυτό είναι που σκοτώσανε, αυτό είναι που βρήκανε τώρα. Τι ήταν αυτός, Νίκο. Τον εβάλε κάθε μέρα τώρα. Τι ήταν αυτός. 50 χρόνια που τον βρήκανε να πάει στα βουνά. Ψάχνανε στα λιμάνια, ψάχνανε στα ποτάμια, ψάχνανε στις γύμνες, στην αστυνομία, ο στρατός, στα ελικόπτερα. Τι ήταν αυτός. Αυτός ήταν ο γιος της Γενικής Εισαγγελέας του Αρείου Πάγου. Που έτσι. Και είχε εξαφανιστεί για περίπου 58 μέρες νομίζω. 2 μήνες τώρα, ναι, και ψάχνανε παντού. Λιγότερο από 2 μήνες. 58 μέρες. Και τον εγυρεύανε all over the place. Ξαφανισμένος. Εν τέλει, εδώ και 2 εβδομάδες πίσω, τον βρήκανε σε ένα χαντάκι. Πας στα βουνά και οι Τσοπανέοι τον βρήκανε. Τον βρήκανε σε ένα χαντάκι, στα σκυλιά από κάποιους κυνηγούς που κυνηγάγανε στο βουνό. Δεν ξέρω, λέει ήταν σκυλιά, λέει που έχουν πρόβλημα εκεί, τέλος πάντων. Τα σκυλιά αρχίσανε να γαβγίζουν, γάφατο και πήγανε εκεί πέρα οι κυνηγοί και είδανε το πτώμα, το οποίο είχε αρχίσει already η αποσύνθεση. Καλά, εντάξει, 2 μήνες. Δεν ήταν 2 μήνες. Σε 2 μήνες θα υπήρχαν μόνο τα κόκαλα. Κοίταξε Νίκο, το πράγμα είναι το εξής. Τον είχανε στο ψυγείο. Τον είχανε στο σιρτάρι, στο ψυγείο. Για περισσότερο από 50 μέρες. Και τις τελευταίες, τη μια εβδομάδα προηγουμένως, μετά από 50 μέρες, τον ευγάλανε, τον πήρανε και τον πήγανε και τον εβάλανε εκεί για να τον βρούνε. Αλλά διότι μόνο έτσι εξηγείται, έχουν πέσει τώρα όλοι να δούνε... Κοίταξε, θα περιμένουμε να δούμε αν θα πει αστυνομία την αλήθεια. Νίκο, ένα πράγμα ξέρω. Εάν ήταν γιος κάποιου δικαστού, άραγε τον απειλούσανε τα κόμματα. Μην βγάζει την αλήθεια, ποιος έβρε τις φωτιές. Ο Σάρας λέει οι φωτιές στην Ελλάδα 90% εμπαίνουν από Τούρκους. Έτσι γράφει ο Σάρας. Νίκο, ο Σάρας το γράφει. Οι φωτιές στην Ελλάδα μπαίνουν από Τούρκους. Και το κρύβουνε για να μην φέρουν μίσος. Και βρουν ευκαιρία οι Τούρκοι, μας κατηγοράνε πως βάζουν τις φωτιές. Και το βελώνουνε λίγο. Άραγε τις απειλήσανε, Νίκο. Την απειλήσανε αυτοί, ποιος έβαλε φωτιές στο μάτι, ποιος έβαλε τα τρένα και σκοτώσανε το γιο αυτινού ή το γιο αυτινής, να πούμε. Έτσι το βλέπω εγώ να πούμε το πράγμα. Άραγε τα πολιτικά πάρτε στην Ελλάδα είναι εγκληματικά, έχουν ελερωθεί με το χέρι τους, έχουν ελερωθεί με αίμα. Όχι ο Μητσοτάκης όμως, όχι ο Μητσοτάκης. Οι υπόλοιποι. Ο Μητσοτάκης είπε, με έβαλε ο Θεός να βγάλω την Ελλάδα από το βούρκο και από τα σκατά που την έχετε βάλει 50 χρόνια. Τελείωσε, τσιτάπε. Και θέλουν όλοι τώρα, μα όλα τα πολιτικά τα πάρτι,
Μα όλα είναι εναντίον του, να τον ερίξουν. Μα όλα, δεξιά, αριστερά και τρώα. Άραγε αυτά που είπε ο Μητσοτάκης, εβάλλετε την Ελλάδα μέσα στον μπουρκο, κλεφταράδες, απατεώνες, είχε δίκιο. Γι' αυτό εγώ τον υποστηρίζω. Και τον υποστηρίζει και ο Θεός. Τον έχει κυβερνήσει 5 χρόνια τώρα. Πάει για 6. Και λέει δεν κάνω εκλογές. Το 2027 δεν θα κάνω εκλογές. Τον Οκτώβριο. Και καλά του λέει. Και θα βγει πάλι το κόμμα αυτό. Μπορεί να μην βγει ο ίδιος, θα μπορεί να τα παρατήσει. Αλλά θα βγει το κόμμα πάλι αυτό. Ποιος θα είναι. Λέει ο Άγγελος θα πέσει. Και ποιος θα βγει πάνω. Ποιος είναι. Δεν τους ακούσει ο Ρεγγίκο. Δεν είδε στο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είδε στο ΣΥΡΙΖΑ. Τους αλήτες. Δεν είδε στο ΠΑΣΟ. Ο ένας πάει να βγάλει τα μέτρα του νου. Δεν είναι στο κουμπί. Ωραία, Τζέρε, πιστεύεις εσύ από αυτούς τους ανθρώπους, να πούμε, τα αντιπολίτευση. Είδες πώς μιλάνε. Μίσος. Νίκο, μιλάνε μες στη Βουλή με μίσος. Μισάνε την Ελλάδα, μισάνε τον ελληνισμό. Είδε τα πολιτικά πάρτι. Και φέρνουν τα τρένα, φέρνουν τα αεροπλάνα, φέρνουν τα ατυχήματα, φέρνουν αυτό. Τώρα φέρνουν αυτό ρε που θα κατηγοράει το Μητσοτάκη να παραιτηθεί επειδή δεν έκανε ένα σώμα κάπου. Θα λένε ο Μητσοτάκης θα το κατάληψε. Έτσι θα λένε. Ήδη το λένε. Να πέσει ο υπουργός, λέει, τώρα Τάρνο. Πάντα το λέγαμε αυτό, οτιδήποτε γίνεται και η κότα το αυγό να μην το κάνει, η κυβέρνηση πάντα έφταιγε. Και γυρεύουν πάντα αποζημίωση. Δεν γίνεται αυτά τα πράγματα. Κρίμα που φάγανε το άτομο αυτό. Μα τώρα πριν 2 εβδομάδες απειλήσανε αυτούς που τους δικαστές, είναι η εισαγγελέα και δικαστή, είναι γυναίκες και 2. Για τα τρένα. Νίκο, τους λένε γράμματα και τηλέφωνα. Θα σας κάνουμε κακό εάν μιλήσετε. Νίκο, τι εννοεί με αυτό. Γιατί είναι ΣΥΡΙΖΑ με στην υπόθεση και το ΠΑΣΟΚ. Ο Σάρας τα γράφει εδώ πέρα, λέει τα τρένα αυτά έχουν πουληθεί στους Ιταλούς πριν 15-20 χρόνια επί ΠΑΣΟΚ και επί ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, τι κάνανε αυτοί τόσα χρόνια. Γιατί δεν εσπροωθούσαν να διοργανώσουν τα τρένα, να βάνε λάμπες, να βάνε το ένα, να κατεβαίνουν το ένα τ' άλλο, όταν να σταματάνε τα αυτοκίνητα. Δεν κάνανε τίποτε Νίκο τόσα χρόνια. Και τώρα κατηγοράνε τον Καραμαλή, τον Υπουργό και τον Μητσοτάκη. Άρα τι θέλουμε. Του γράφει η εφημερίδα. Λέει, κοιτάξτε, λέει, εσείς τα πουλήσατε και εσείς αφήκατε τους Ιταλούς τόσα χρόνια και δεν κάνανε τίποτε οι Ιταλοί εδώ πέρα. Ναι, γιατί είναι Ιταλικά τα τρόνα. Είναι Ιταλικά. Έχουν αγοράσει τις κομπανίες, πώς λένε, ήταν κρατικές οι κομπανίες. Και τα πουλάνε οι Ιταλοί. Επί ΠΑΣΟΚ και επί ΣΥΡΙΖΑ. Το κομπολόι είναι φτιαγμένο στην Κορέα. Καλά, ούτε κομπολόγια δεν μπορούν να κάνουν οι Έλληνες. Κοίτα το, είναι φτιαγμένο στην Κορέα. Να το βλέπεις. Ρε Τζέρι, έχουν τόσο πολύ χρήμα. Θα πάνε να κάνουν κομπολόγια. Γιατί δεν μπορούν να κάνουν στην Ελλάδα. Οι πιτσιρικάδες αγοράζουν μάσκες, καπέλα και πάνε και τρώνε σουβλάκια. Κάθε εβδομάδα πάρε ταξίδια στα νησιά. Δεν του βλέπεις τι γλέντια κάνε. Αυτοί δεν δουλεύουν. Είναι τεμπέληδες οι Έλληνες. Έχουν χρήμα, Τζέρι, έχουν χρήμα. Δεν ξέρω, έχουν πολύ χρήμα. Πού τα βρίσκουν τα χρήματα. Πού τα βρίσκουν. Κλέψανε την Ευρώπη. Ο Σάρας το λέει. Κατακλέψανε την Ευρώπη. 50 χρόνια. Αλλή μονό τους. Αλλή μονό τους. Νίκο, εντάξει, καλά μιλήσαμε. Πάμε να φύγουμε. Θα σ' αφήνω. Κάτσε ο Περίμενε. Ούτε το γαμημένο.
οι άνθρωποι. Καλώς βγήκε στις αίρες βουλευτής. Να πας να γαμηθείς. Ο κύριος Καλαμανής ήταν υποψήφιος, δεν ήταν διορισμένος. Τον ψήφισαν οι άνθρωποι. Καλώς βγήκε στις αίρες βουλευτής. Να πας να γαμηθείς. Ο κύριος Καλαμανής ήταν υποψήφιος, δεν ήταν διορισμένος. Εσύ ποιος είσαι? Σδόε. Ωραίο όνομα. Καλαμπατιανός. Καλησπέρα, γιατρέ. Αν βαριέσαι να... Υπάρχουν 3 βασικοί λόγοι που οι άνθρωποι παίρνουν. Παιδιά, θα τρελαθώ. The Bible says in Isaiah. Να μονή, μωρέ, να μου νύχτα στο γυαλό. Να μου νύχτα στο γυαλό. Να ανάψω λί, μωρέ, να ανάψω λίγνο για να δω. Να ανάψω λί, μωρέ, να ανάψω λίγνο για να δω. Θιά μονή, κολακένα. Θιά μονή, κολακένα, να μην πας για τα κανά. Πουτσάνα, μωρέ, πουτσάνα, βουντζι φωτιές. Πουτσάνα, βουντζι φωτιές, και φυτάνε οι μικρές. Στου αρχίδια, μωρέ, στου αρχίδια. Πάμε να σου δείξω πώς θα φτιάξεις. Εωσφόρος στα λατινικά Λούσιφερ είναι μια ελληνική λέξη που σημαίνει «ο φέρον», το φως, προερχόμενη από τις λέξεις. Αντίστοιχα και στη λατινική γλώσσα, ο όρος Λούσιφερ στην αρχαία ελληνική μυθολογία, ο Εωσφόρος ήταν το όνομα που δινόταν στον πλανήτη Αφροδίτη όταν εμφανιζόταν ως το πρωινό αστέρι. Αντίστοιχα, όταν ο ίδιος πλανήτης γινόταν ορατός το βράδυ, ονομαζόταν Έσπερος. Πηγές. Ο Ησίωδος, στο έργο του Θεογονία, αναφέρει τον Εωσφόρο ως γιο του Αστρέου και της Ιούς, Αυγής, ο οποίος φέρνει το φως της ημέρας. Ο Όμηρος, στην Ιλιάδα ε5-1, κάνει αναφορά στον Εωσφόρο ως τον λαμπρότερο αστέρα πριν την Αυγή. Στην αρχαιοελληνική παράδοση, ο Εωσφόρος ήταν ένας ουράνιος φορέας φωτός και δεν είχε καμία αρνητική ή δαιμονική σημασία. Ο Εωσφόρος στην Παλαιά Διαθήκη Ισαΐας 14-12, στην Παλαιά Διαθήκη υπάρχει η φράση «Πώς εξέπεσεν εκ του ουρανού ο Εωσφόρος, ο πρωί ανατέλων». Αυτή η περικοπή δεν αναφέρεται στον Σατανά, αλλά χρησιμοποιεί μεταφορική γλώσσα για να περιγράψει την πτώση του βασιλιά της Βαβυλώνας. Ο βασιλιάς συγκρίνεται με το φωτεινό πρωινό αστέρι, το οποίο φαίνεται να πέφτει από τον ουρανό, συμβολίζοντας την απώλεια της δύναμης του. Για να είμαστε σίγουροι ότι το εδάφιο Ισαΐα, Εωσφόρος στα λατινικά Λούσιφερ, είναι μια ελληνική λέξη που σημαίνει «ο φέρον», το φως, προερχόμενη από τις λέξεις. Αντίστοιχα και στη λατινική γλώσσα, ο όρος Λούσιφερ στην αρχαία ελληνική μυθολογία, ο Εωσφόρος ήταν το όνομα που δινόταν στον πλανήτη Αφροδίτη όταν εμφανιζόταν ως το πρωινό αστέρι. Αντίστοιχα, όταν ο ίδιος πλανήτης γινόταν ορατός το βράδυ, ονομαζόταν Έσπερος. Πηγές. Ο Ησίωδος, στο έργο του Θεογονία, αναφέρει τον Εωσφόρο ως γιο του Αστρέου και της Ιούς, Αυγής, ο οποίος φέρνει το φως της ημέρας. Ο Όμηρος, στην Ιλιάδα ε5. Να είστε ο Εωσφόρος. Έχουν όλα την ιστορία τους. Έτσι είναι. Τι να κάνουμε τώρα. Όλα έχουν... τι να κάνω να βρω. Είχε ένα τραγούδι. Δεν το βρήκα. Που μου το έχεις στείλει εσύ μερικές μέρες πίσω. Τι έλεγε το γαμημένο το τραγούδι αυτό. Το έχω μέσα. Αυτού πέρα είναι. Το ψάξα, δεν το βρίσκω. Αλλά πρέπει να βάλεις και να πατάς και θα έρθει. Είναι τυλιγμένο με άλλα. Μάλλον, γεια. Και αυτού είναι, αλλά πρέπει να το ψάξεις. I know.
Είχε μεγάλο καλαμπούρι. εννοώ, έχει πλάκα. Αυτός που έλεγε ότι το έλεγε η μάνα του, αχ και να σε δω γαμπρό και θέλω να παντρευτείς και να σε δω γαμπρό, και το έλεγε μόνο μια χάρη να μου κάνει, μην πάρεις γυναίκα από την Αθήνα γιατί καπνίζουνε πολύ, και αυτό να πάρεις μια δική μας, μια χωριά του Σακαλή, νοικοκυρά και αυτό. Μετά την πήγε στην Αθήνα και νίκιασε. Μετά πήγε στην Αθήνα και μέχρι να πάει στο Παγκράτη αυτή άρχισε να γαμιέται με το τυρορό, και την άλλη φορά τη συγχώρεται μια φορά, την άλλη φορά γυρίζει μπακ, πιάνει το μπακάλι και λέει η μάνα μου έλεγε να πάρω μια δική μας από το χωριό, εν τέλει πήρα μια δική μας που όχι μόνο δεν κάπνιζε, αλλά τα είχε όλα. Δεν ήθελε Αθηναία γιατί κάπνιζε η Αθηναία και πήρα από το χωριό. Το κουκαράκι έπαθε. Τι έπαθε. Αυτά είναι πραγματικότητα αυτά. Όλα αυτά. Και πράγματα από αυτό. Καλώς είναι, γορί. Γορί, να την είναι. Η Αλέκα. Να την είναι. Καλώς την Αλέκα. Ήρθε εδώ και με γρατσούνα για τα πόδια. Πάει πίσω τώρα. Να την. Πάει παντού στις γωνίες, χώνεται. Η Αλέκα. Πάει μέσα τώρα. Επήκε στο άλλο δωμάτιο. Δεν μου λες, η μπαταρία κάθε πότα πρέπει να φορτώνεται. Δεν έχει μπαταρία, με το ρεύμα είναι. Είναι ένα πράγμα πλακαρισμένο και πάει μόνη της και κολλάει. Πάει μόνη της. Είναι ένα πράγμα στη γωνία μέσα και μόλις τελειώσει η μπαταρία, πρωτού τελειώσει πάει και κολλάει εκεί πέρα. Πάει για φαΐ. Ναι, πάει και γιομίζει. Ωραίο κόλπο αυτό. Έχει πλάκα, έχει. Δηλαδή η κοιλιά της είναι πάντα χορτάτη. Ναι, εγώ δεν την περάω. Αυτή πάει και κάνει την ενέργεια. Αυτή πάει παντού. Τώρα είναι μέσα στο... Άμα θα δει ότι κοντεύει να τελειώσει, πάει στην πατέρα, πάει και την... Άμα έχει κανένα μικρό between τα δωμάτια καμιά φορά που έχουν λίγο κάνα σκαλάκι μικρό, μια ήτζα αυτό. Δεν πέφτει, έχει ένα πράγμα το οποίο την ειδοποιεί και γυρίζει πίσω. Δεν μπορεί να πηδήξει. Όχι, δεν πάει στα σκαλιά. Πάει μέχρι εκεί, αλλά μετά γυρίζει πίσω. Άμα βρει στην πόρτα, καμιά φορά που βάζουμε stop ή αυτό, η κάστα της πόρτας γύρω-γύρω, 3 κόρια της σίτζας, άμα είναι διαφορά, δεν περνάει από πάνω. Άμα είναι κάρπετ, λίγο ανεβαίνει και το καθαρίζει. Τώρα ξέρεις, χαμηλό. Τώρα δεν πάει σε ύψωμα, δεν μπορεί να ανέβει σε ύψωμα. Όχι ύψωμα, λέω μέχρι 3 κόρες οβενείς. Από το ένα δωμάτιο στο άλλο. Εκεί, είναι οι πόρτες ανοιχτές. Άμα είναι η πόρτα ανοιχτή, μπαίνει, πάει από εδώ. Υπάρχει από εκεί, μπαίνει από εκεί. Πάει από κάτω. Και άμα βρίσκει κανένα αντικείμενο, και χτυπάει και γυρίζει πίσω. Άμα χτυπήσει στον τοίχο ή οπουδήποτε, γυρίζει πίσω. Αλλά στα σκαλιά απάνω που τη βάζουν που είναι η σκάλα, καθαρίζει το χαλί εκεί, αλλά μόλις φτάσει στο γκέπι του χαλιού, που είναι το σκαλί, όπου γυρίζει πίσω. Δεν κρεμίζεται. Βλέπα σήμερα το πρωί στα νέα, αλλά ήταν στο Τορόντο. Αλλά μπορεί να παραγγείλει οποιοδήποτε. Και είχαν special για ρομπότ, αλλά ανθρώπους ρομπότ. Μεγάλα ρομπότ, 1,5 μέτρο. Κάνουν όλες τις δουλειές. Και τα είχε special για $350 και ήταν discount που έδινε, γιατί τα είναι promotion, δηλαδή τώρα βγαίνουν στην αγορά. Δηλαδή σε μερικά χρόνια πίσω όλοι μας θα έχουμε, δίπλα μας θα έχουμε... Όπως είναι αυτή εδώ που σκουπίσει. Καλά, αυτό είναι vacuum, δεν είναι τίποτα.
Ναι, αλλά εδώ μιλάμε, όπως έχω τώρα εδώ πέρα, να έχω ένα ρομπότ δίπλα μου και να κάθεται εδώ. Αυτή να σε χαϊδεύει. Και να μιλάει και στο Skype και εσένανε και μένανε. Θα σου κάνει συντροφιά. Γεια. Θα σε χαϊδεύει, θα σου λέει, κάνει όλα αυτά. Και να τον διατάζει, τράβα φέρε μου νερό, τράβα το ένα το άλλο, να τον στέλνεις, να πηγαίνει απστέρι, να σου... Δηλαδή και σαν άνθρωπος ρε παιδί μου, άνθρωπος. Μα είναι στο ίντερνετ, εγώ τα έχω βάλει, σου έχω βάλει ένα τέτοιο νομίζω. Ένα τέτοιο ρομποτάκι που κάνει τις δουλειές στο σπίτι. Ό,τι του λες κάνει, δηλαδή πάει, κάνει θελήμα να κάνει αυτό. Ό,τι του ζητήσεις, ό,τι του πεις, στο κάνει. Τώρα είναι αρχή ακόμα, αλλά που και που σε μερικά χρόνια πίσω, τι έχουμε να δούμε. Σε μερικά χρόνια, του χρόνου, σε ένα χρόνο, θα πάει γιομίσει ο τόπος. Θα γιομίσει ο τόπος. Ναι. Ωραία, τι γίνεται στον κόσμο. Θα ταξιδέψεις και θα είναι το ρομπότ που θα σε προσέχει στο αεροπλάνο, εκεί που θα πας, θα σε βάνει στο ταξί μέσα, όλα αυτά. Καλά, τώρα είναι για το μελλοντικό, όχι μελλοντικό, δηλαδή σε μερικά χρόνια από τώρα, ο γιατρός σου θα είναι το ρόμπο. Ναι, όλα. Γιατρό, θα πηγαίνει σε γιατρό και θα είναι ρομπότ. Ναι. Θα πηγαίνει στο νοσοκομείο και νοσοκόμα θα είναι ρομπότ. Όλα ρομπότ θα είναι. Θα πηγαίνουν τα παιδιά στο σχολείο και οι καθηγητές θα είναι ρομπότ. Και θα είναι οι δασκάλοι ρομπότ όλα. Δηλαδή τι θα κάνει η ανθρωπότητα, εμείς θα καθόμαστε έτσι. I don't know. Θα είμαστε θεατές εμείς. Θα είμαστε θεατές αυτούς. Τα καινούργια ανθρωπάκια που θα κάνουμε. Φοβόνται ότι θα καταστρέψουν την ανθρωπότητα με αυτόν τον τρόπο. Διότι θα μάθει ο κόσμος και γιατί θα έχεις κάποιον, θα έχει στους αγουρούς να μαζώνει τα φρούτα, να καλλιεργεί, να κάνει καλλιέργειες, να σπέργει, να θερίζει. Όλα. Θα τις κάνει η νοημοσύνη αυτή. Άρα ο άνθρωπος δεν θα χρειάζεται να σκοτίζεται για τίποτα. Θα δουλεύουν τα ρομπότ για αυτόν. Τα πάντα, γεωργία, όλα, τα ρομπότ θα τα γεωργία, τα πάντα, στις κουζίνες μέσα, στα ρέστορα. Θα πιένεις στα ρέστορα, θα είναι τα ρομπότ, θα σου κάνει σάντουιτς. Θα λες τη θέση. Προχτές έβλεπα ένα Boeing 747 και ο πιλότος ήταν ρομπότ. Ναι, βέβαια. Ξέρεις τι είναι να φέρεις τώρα από το Βανκούβερ και να πηγαίνεις στην Ευρώπη και να ξέρεις ότι ο καπετάνιος είναι ρομπότ. Βέβαια. Τι λέει ρε παιδί μου. Μετά αυτός εδώ ο τρελός ο Μάσκ λέει τώρα ότι σε κάνα 2 χρόνια, actually λέει τώρα θα τα βγάλει, θα βγουν αμάξια τα οποία ο άνθρωπος δεν θα χρειάζεται να πηγαίνει για driver license και χαρτιά και μαλακίες. Θα έχεις το αμάξι σου, στο γκαράζι σου, θα σε πιένει όπου θέλεις. Θα μπαίνεις μέσα και θα του λες τράβαμε στο μπακάλι, τράβαμε στο σούπερ μάρκετ, τράβαμε εκεί και εσύ χωρίς τιμόνι, χωρίς τίποτα. Και το αμάξι θα τραβάει. Θα σε πιένει όπου το λες. Δεν χρειάζεται, λέει ο άνθρωπος, να σκοτίζεται ή γλέπει ή δεν γλέπει, είναι στραβός, είναι ανάπηρος, έχασε την driver license, έχασε εκείνο, έκανε το άλλο. Θα έχεις το αμάξι σου, θα μπαίνεις μέσα και θα διατάζεις ό,τι θέλεις και όπου θέλεις. Αλλήμωνο στην κοινωνία. Και από μια μεριά είναι μεγάλη πρόοδο. Κοίτα, γι' αυτό έρχεται το τέλος. Είναι γραμμένο αυτό, ότι λέει το πνεύμα μου λέει, θα είναι παντού λέει, και τότε θα έρθει λέει το τέλος. Πάντως η πραγματικότητα είναι μία. Οι εξελίξεις
καθημερινά, every single day που έρχεται, κάθε μέρα καινούρια που έρχεται, ναι, δεν σταματάνε. Κάτι το καινούριο ακούμε, κάτι το καινούριο γίνεται. Δηλαδή, τα πράγματα μου βάρουν με μεγάλη ταχύτητα. Δεν είναι καλά πράγματα αυτά, anyway, αλλά... Οι ίδιοι αυτοί που ασχολούνται με την τεχνική νοημοσύνη έχουν παραδεχτεί ότι είναι καλά για την ανθρωπότητα, αλλά μέχρι ένα σημείο. Υπάρχει, λέει, περίπτωση ο άνθρωπος να χάσει το κοντρόλ της τεχνικής νοημοσύνης και να μας πάρει η τεχνική νοημοσύνη, να μας πάρει over και μετά είναι και το τέλος. Μα θα γίνει αυτό, εκεί πάει το πράγμα, η καταστροφή του ανθρώπου. Θα μας πάρει over, γιατί δεν θα μπορέσουμε, δηλαδή, άμα λέει θα μας πάρει over, όσο μπορούμε και την κάνουμε control, είναι καλά. Αλλά θα έρθει μια μέρα που υπάρχει περίπτωση να μην μπορούμε εμείς να την κάνουμε control. Θα είναι too late, δεν θα μπορεί να κάνει τίποτα. Και να μας κάνει αυτή control. Anyway, hasta la vista, te λέμε αύριο. Έφυγα. Okay.